Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Μπορώ να μιλήσω με τον κύριο στο Θωμά. Ναι, ο ίδιος. Τηλεφωνώ από ένα μαγαζί που μας είχε στείλει ο κύριος 666, αν ξέρετε. Για ξαναπες μου λίγο γιατί δεν σε κατάλαβα. Λέω, τηλεφωνώ από το μαγαζί Ναι. που μας είχε δώσει το νούμερό σας, ο κύριος Αλεξιάς. Το μαγαζί, ποιο λες τώρα όμως, ποιο μαγαζί είναι αυτό? Τηλεφωνηθήκαμε από χθες το μεσημεράκι, δεν ξέρω αν θυμάστε. Κάτσε, με μένα δεν μίλησες, μήπως μπέρδεψες τα νούμερα? Δεν μίλησα για Ο κύριος Αλεξιάδης μου έδωσε το νούμερό σας. Περίμενε λίγο, το μαγαζί αυτό που είναι? Κοντά στην Ομόνια. Με έχεις μπερδέψει τώρα. Ο Αλεξιάδης είναι καθηγητής, δεν λεμόν. Ναι, ακριβώς. Ναι, τι μαγαζί είναι αυτό? Εστιατόριο. Και φέρω στο δικό μου το νούμερο. Ναι, για να... μήπως είστε ενδιαφέρετε για τη δουλειά. Βασικά δεν έχω μιλήσει, δεν μου έχει πει κάτι. Τώρα είναι λίγο... Απροετοίμαστο, ναι. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Αυτό το μαγαζί πού είναι? Πότε θα θέλατε να σας πάρω τηλέφωνο για να μιλήσουμε? Πότε θα θέλατε να σας πάρω τηλέφωνο για να μιλήσουμε? Κοίταξε να δεις τώρα, ξέρω Δευτέρα. Αλλά και πάλι ξέρεις τι, εγώ έχω κλείσει για το καλοκαίρι. Δηλαδή δεν θα είμαι στην Αθήνα. Εντάξει. Δεν ξέρω τι έχει γίνει, ας πούμε, γιατί δεν μου έχει πει καν για το μαγαζί ο δάσκαλος. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα τότε. Τι να σου πω τώρα, και βρίσκεις λίγο αδιάβαστο, ας πούμε. Εντάξει. Πάντως το μαγαζί ποιο είναι, ρε παιδί μου? Να περάσω, δεν ξέρω κιόλας. Μωυσής Λατσιμπουκερή λέγεται. Περίμενε λίγο, μισό λεπτό. Θα το γράψω λίγο. Λοιπόν. Για πες το λίγο, πώς το είπες? Λατσιμπουκερή Μωυσής. Ρε μαλάκα. Αν είναι δυνατόν. Ρε παπάρα, από πού παίρνεις τηλέφωνο? Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή τέτοιο ψάρο μαζί μου, δεν περίμενα να το φάω. Μαλάκα. Λατσιμπουκερή, πώς το είπες? Λατσιμπουκερή Μωυσής. Μαλάκα. Και δεν κατάλαβα καν ούτε τη φωνή, τίποτα να πούμε. Το φωνή τι έπαθε. Μαλακή. Και δες τώρα, Με τον δάσκαλο, μου έχει πει για μαλάκα. Το ξέρω που το άκουσα χθες, μαλάκα. Τι είναι ρε μαλάκα τώρα και δεν μου είπε, μου έχει πει 15 μαγαζιά. Αλλά τώρα αυτό τι στην Ομόνια. Μα δεν θυμόμουν που είχε πει, δεν θυμόμουν. Και είπα να στην τύχη τώρα, τι να σου πω. Αυτό το μαλάκα, αυτό το Ομόνια, τι Ομόνια, στην Ομόνια εστιατόριο. Κάτω στα πρεζόνια εκεί ένα εστιατόριο πολύ. Λαπρεζονή. Το μαλάκα. Καλά είσαι αγόρι μου. Εγώ κύριος, έτσι. Ναι, όχι, είσαι να κομπλές, ναι. Το μαλάκα, μόνο το είδα. Με σπίτι μου είμαι, ρε. Με πήρε πριν τηλέφωνο. Τι πες μαλάκα, μου κάνεις φάρσα. Όχι, άκου. Με πήρε τηλέφωνο ακρίτως πριν και ήθελα να σου πω για τη Δευτέρα, γιατί παίζουμε αγώνα ημιτελικό. Τι Δευτέρα παίζουμε? Ναι, 6 ώρα. Εντάξει. Έγινε μέσα. Δεν μέσα, ρε μαλάκα, αυτό ξέρεις. Μου φτιάξεις τη μέρα πάντως, μου φτιάξεις τη μέρα. Είναι δικιά μου να μου. Αγόρι. Δεν κατάλαβα τι λέει, τι λέει μαλάκα, θα σημειώσω να μου, μην το άσχαλο να μου. Γέλαγα μόνος μου μια ώρα, δεν μπορούσα να κρατήσω. Παπάρα, είσαι φοβερός.